λεφτάκια να αγοράσεις το Minecraft. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, σήμερα για όποιον δεν κατάλαβε ή βασικά θα το καταλάβατε από τον τίτλο του βίντεο, σήμερα θα σας μάθω πώς να παίξετε δωρεάν γιατί είναι νύχτα. Τέλος πάντων, δωρεάν Minecraft. Όπως βλέπετε τα γραφικά είναι ακριβώς όπως του Minecraft. Είναι και λίγο καλύτερα, μην σας πω μερικά, γιατί καμιά φορά δεν είναι και τόσο καλά. Και τώρα θα μου πεις ρε Τίμς ότι πώς θα παίξουμε το δωρεάν Minecraft και τέτοια και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτό το Minecraft που βλέπετε είναι στο Roblox. Ναι, καλά άκουσες, στο Roblox. Και θα σας δείξω πώς λέγεται το game στο τέλος του βίντεο, γι' αυτό κάτσε μέχρι το τέλος. Θα το δούμε λίγουλάκι, το πολύ κανένα 5 λεπτό πιστεύω. Να, εδώ πέρα έχει το chat, εδώ είναι τα settings. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τέλεια, λοιπόν, αυτό εδώ πέρα κάνει shift. Με αυτό εδώ πέρα τρέχεις. Αυτό εδώ αλλάζει την κάμερα. Αχα, ωραίο το skin μου. Επίσης, αν αναρωτιέστε πώς έφτιαξα το skin μου εδώ πέρα στο Roblox, αυτό είναι μέσα από το παιχνίδι, οπότε μπορείτε και εσείς να τα βάλετε. Από κινητό σας προτείνω να μην το παίξετε, γιατί είναι μερικά λίγο περίεργα τα τέτοια τα πράγματα. Επίσης, πώς ανοίγω το event editor θα μου πείτε. Έχει πάνω από το τρέξιμο ένα chest. Το πατάς εδώ και φτιάχνεις διάφορα πραγματάκια. Καλά, δεν είναι και το καλύτερο Minecraft που θα μπορούσατε να παίξετε, σας λέω, αλλά είναι κάποιο πολύ καλό αν δεν έχετε λεφτά να αγοράσετε το κανονικό. Α, με πονάει το πόδι μου. Α, τρόμαξα. Α, ναι, επίσης έχει και public να παίζετε με τους φίλους σας. Εγώ τον βαρέσω αυτόνα. Και αυτό, κοιτάει μου short. Sorry. Μπρο, πλάκα κάναμε. Με κυνηγάει. Να σου πω προς τα πίσω. Ναι, τέλος πάντων, καλύτερα μην βαράτε random τυπάδες, γιατί αυτός είναι σαν public server και έχουν εδώ πέρα γενικά τα πάντα. Φούρνος όπως βλέπετε. Τέλος πάντων, και εγώ τώρα το ανακάλυψα το game. Αν δω ότι σας αρέσουν αυτά εδώ πέρα τα βιντεάκια με Minecraft, ξέρω εγώ, θα κάνουμε και ένα part 2 ή κάτι άλλο που θα σας δείξω να κατεβάσετε κανονικό και Παναγία μου. Με κυνηγάει κανονικό game. Τέλος πάντων, αυτό δεν έχει και hanger. Είναι σαν public Minecraft, αν και λαγκάρουν τα πάντα. Το νερό τι φάση ρε. Κόμμα με κυνηγάει. Να του γράψω sorry. Μπρο. Να του γράψα wait. Είναι βλαμμένος. Λοιπόν, τέλος πάντων, πες ότι δεν θες να παίζεις online και ξέρω εγώ θες να είσαι προσωπικότητα ρε παιδάκι μου. Τέλος πάντων θες, δεν είναι να στείλεις και friends. Τέλος πάντων, δηλαδή δεν θέλεις να είσαι εδώ με τους άλλους τυπάδες, να σου χαλάνε τα builds και γενικά να είναι σαν server. Κανένα πρόβλημα. Πες τι, ο death. Αυτό είναι καλό, σου λέει που είναι το death. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς θα το κάνετε. Λοιπόν, να το, εδώ είναι το edit skin που θέλω να σας δείξω και πριν. Έχει διάφορα. Και εδώ πέρα λες τώρα δεν θες να παίξεις public server και λες εντάξει. Λοιπόν, βλέπετε κάτω που λέει New World, delete, τέλος πάντων, εμείς πατάμε το New York. New York είπα, καλά. Please create and join private server to create a world. Τέλος πάντων, σου λέει close, ωραία. Και πρέπει εσύ τώρα να βγεις. Πρέπει να βγεις τέλος πάντων, να κάνεις ένα private server και να παίξεις offline. Αυτό ήθελα να σας δείξω για σήμερα. Επίσης είμαστε πάρα πολύ κοντά στους 100 subscribers. Γι' αυτό σας παρακαλώ, άμα θα μπορούσατε να με υποστηρίξετε, γιατί έρχονται τρομερά Minecraft βίντεο και ό,τι άλλο μου ζητήσετε μπορώ να το παίξω στο main κανάλι. Γι' αυτό τα λέμε. Promise you you'll catch me.